Μεντόζα εκτελεί 1-1 για τη Μαρκό. Ισοφάριση για την ομάδα του Σούλη Παπαδόπουλου. 1-1 λοιπόν. Θα γυρίσει ο Οικονομίδης, ο Τσάκνης. Το γύρισμα μέσα στην περιοχή, η μπάλα κοντράρει και είναι αυτογκόλ. Μεντόσα και Αναγνωστόπουλος, Αναγνωστόπουλος και Μεντόσα. Μεντόσα το πέναλτι στη δεξιά γωνία του Αναγνωστόπουλου. 2-2 η ομάδα της του Μεντόσα. Αυτός εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Η ΑΕΛ Αγκαλιά με την πρόκριση στο τελικό. Με την εύσογη εκτέλεση. Είναι τις τελευταίες οδηγίες το τείχος. Ο Μεντόσα εκτελεί, πέρασε η μπάλα και πάει στα δίκτυα. Ο Αργεντίνος, η εκτέλεσή του με την μπάλα καταλήγει στα δίκτυα. Ισοπαρή. Λίγα μετραφόρα, ο Μεντόσα εκτελεί. Υπέροχο. Πάσα του Μεντόσα στην απέναντι πλευρά για τον Καρέλη. Καρέλη ξανά για τον Μεντόσα. Ζητάει ο Ντουάρτε. Κρατάει ο Μεντόσα. Θα κάνει και ένα σουτ. Η μπάλα θα πάει στο παραθυράκι του Τσιντότα. Ένα απίθανο γκολ. Ήταν αδύνατο να αντιδράσει ο Τσιντότας. Ένα εκπληκτικό γκολ. Το Πανετολικό, νέο σούτ από τον Βέρβο. Νέο σούτ του Μεντόσα, ισοφάριση 1-1. Τον ασταμάτησε ο Τσουρλής. Μπάλα περνάει στα Καλίδης. Εκτελεί ο Μεντόσα, η μπάλα στα δίκτυα. 1-0. Ο Μεντόσα θέλει την μπάλα στα δίκτυα και κάνει το 2. Σφυρίζει ο Σιδηρόπουλος. Ο Μεντόσα παίρνει χώρα. Εκτελεί και ο Μπάτερ Μασότσι και πάλι ο Μεντόσα γκολ. 1-0. Με αυτή την Στο πρώτο δοκάρι προσπαθεί εκεί να επαναφέρει ο Ριστοτάκης την μπάλα και πάλι στο Μεντόσα. Την κρατάει εντός παιχνιδιού για να βγάλει καινούρια σέντρα πάλι στο πρώτο δοκάρι. Μιούλερ 2-0. Από τον Αλεξόπουλο με τον Κυριακίδη να αφήνει προς τα πίσω για τον Ντέτλερ και τώρα από τον Μεντόσα, αλλαγή με τον Καζάου γρήγορα για τον Ντέτλερ από την πάσα του Μεντόσα. Ντέτλερ κοντρολάρει. Αναμέτρησης. Πάντα το 1-0. Πολύ ωραία απελευθερώνει το Μεντόσα. Βγάζει τη σέντρα με το αγαπημένο του αριστερό. Η κεφαλιά από τον σκόρερ. Στο κόσμο στο φιλία του είναι γνώστης εδώ των ευρύτερων περιοχών. Για χρόνια σε πολλές ομάδες και στο τοπικό επίπεδο, στην Παλίνη κλπ. Οπότε γνωρίζει. Από το 17 το γκολ του Αυλονίτη χωρίζει τις δύο ομάδες. 10 τελικές για τον Πανιόνιο, 3 για την Μαρκό. Ξεφεύγει όμορφα τώρα ο Μεντόσα με τον Αργεντίνο να παίρνει μέτρα και να βγάζει την παλιά του για τον Τσάκνη που ανεβαίνει από πίσω. Τσάκνης θα κάνει τη σέντρα. Εκτελεί ο αρχηγός πλέον για τον Μιούλερ. Εδώ θα γίνει το σκάψιμο και είναι το 3-0. 3-0 στον Αλεξόπουλο. Ο Κωνσταντακόπουλος θα βοηθήσει την μπάλα. Το σέντρα που γίνεται Παναγιακού. Όπως να φύγει η μπάλα από τη μεγάλη περιοχή του Καραγκιόζη. Μεντόζα πολύ ωραία. Πολύ όμορφα αποφεύγει δύο παίκτες του Παναγιακού. Συνεργάζεται με τον Κωνσταντακόπουλο. Μεντόζα ανοίγει το παιχνίδι αριστερά. Εκτελεί ο Μεντόσα, χαμηλή εκτέλεση στο πρώτο δοκάρι και είναι το 2-1. Η υψηλή τοποθέτηση της επιθετικής τριάδας Μαρκό δεν επιτρέπει στο να γίνει passing game. Το shoot τώρα δεν βγήκε καλά. Και πάλι στα κάρε του Καραγκιόζη. Βαθιά μπαλιά εκεί ο Μιούλερ. Μόνος του Παναγάλη. Παίκτες της Μαρκό επιμένουν. Η μπάλα παραμένει στην περιοχή του Παναγιακού. Κακό το διώξιμο από τον Αρμένη. Για άλλη μια φορά μόνο στο Μιούλερ στη μεγάλη περιοχή. Χωρίς φάουλ, σε πάρα πολύ όμορφα για να δούμε την ενέργεια με τον Μεντόσα και τον Μίλερ. Ο Μίλερ θα σουτάρει εκεί με διπλή προσπάθεια. Είναι χώρο για μπροστά. Δεν μπορούν ακόμα, τουλάχιστον δεν έχουν βρει το ρυθμό τους. Πρέπει να κάνει μια υπέρβαση. Λίγο πολύ επαναλαμβάνω, αυτή η αριθμητική ανισορροπία μάλλον που έχει διαμορφωθεί είναι αρνητική για τους γηπεδούχους, οι οποίοι θα πρέπει να προσπαθήσουν περισσότερο. Θα πρέπει να βρουν κάποιο τρόπο να υπερβάλλουν αυτούς σήμερα. Ο Τσάκνης
για τον Μεντόσα που ψάχνει το αριστερό. Πολύ ωραίο σουτ με καμπύλη, μπάλα φεύγει. Κάτι έχουμε ένα δικαίωμα το βοηθός που υποδεικνύει το offside. Για να δούμε το Μεντόσα που πλέον είναι αρχηγός, υπάρχει το περιβραχιόνιο, πιέζεται, κάνει μια διαγώνια κάθε ενδιάμεσο, η μπάλα δεν πέρασε ποτέ. Πάρα πολύ ωραία Μεντόσα με υψηλή τεχνική, δύο πολύ ωραίες επαφές. Ο οποίος στην προσπάθειά του να διώξει την μπάλα χτύπησε τον αντίπαλό του, οι παίκτες της Μαρκό όμως. Τρολική, να διώξει την μπάλα, ζητάνε φάουλ, η Περού πετύσει ο Αργεντίνος αρκετά το πόδι του, αυτό είναι αλήθεια. Ενδεχομένως έκρινε ο ρεφ ότι δεν ήταν πολύ κοντά ο Τσάικα, οπότε η φάση συνεχίζεται με το Μεντόσα τώρα να γυρίσει πίσω από τη μεσαία γραμμή. Εδώ διαμαρτυρεί. Φάση. Μεντόζα και Μπουσάι αλλάζουν την μπάλα. Μεντόζα τώρα. Σεμπά για την Μαρκό. Σεμπά προσπάθησε να συνεργαστεί με τον Κυριακίδη στην φάση. Ο Μεντόζα Κυριακίδης, ο αρκετός χρόνος και πάλι στα καλά του Καραγκιόζη. Καλοκτυπημένο και αυτή τη φορά, την τελευταία. Το και αυτό. Μπάλες, η εκτέλεση του Μεντόσα, η κεφαλιά, η μπάλα πάνω στην γραμμή απομάκρυνση από τον Γιαννακόπουλο. Με τον Μεντόζα, καλοκτυπημένο και αυτό, σε μπάτη κεφαλιά. Κεφαλιά του Αλεξόπουλου. Όλα έτοιμα λοιπόν για το κόρνερ, καλοκτυπημένο, η κεφαλιά εκεί, νέο κόρνερ. 37 αυτό το φάουλ για τη Μαρκό με το Μεντόσα να το εκτελεί, η κεφαλιά. Και ενώ είμαστε έτοιμοι να δούμε την εκτέλεση φάουλ στο 40, έχουμε φτάσει που γίνεται και η κεφαλιά. Μαρκό τώρα προσπαθεί να αναπτύξει το παιχνίδι της με την μπάλα να φτάνει στον Μπουσάι. Μπουσάι έκανε την πάσα του για τον Μεντόσα. Ο Αργεντίνος, που δηλαδή αφήνει προς τα πίσω για τον Πανιόνιο. Κεφαλιά απομάκρυνση μες στον χώρο του κέντρου. Μπουσάι τώρα προσπαθεί να γυρίσει. Ο Μίλερ, Μεντόσα, ο Αργεντίνος κάνει την κοφτή τρίβλα πάνω στον Γιάκοβλε. Ο Πανιόνιος είτε η Μαρκό για να φτάσουν στον γκολ της νίκης. Μεντόζα, κόβει ωραία ο Στούπης, Σέργας. Τα κοπεί από τον Μεντόζα που είναι εξαιρετικός. Είναι εξαιρετικός πραγματικά ο Μεντόζα. Θα χάσει τώρα την μπάλα από το Στούπη. Τα πόδια του. Μεντόζα τρέχει και κλέβει από τον αντίπαλό του. Η μπάλα παίζεται. Γκολφίνος με τα Ξάς, κόβεται από δύο. Μεντόσα με τα χέρια πάει να το σταματήσει ο Γκολφίνος. Ο Μεντόσα θα κερδίσει το φάουλ και η κίτρινη κάρτα του Τεντάκη, δεύτερη κεφαλιά του Γκέζου. Έρχεται ο Μεντόσα όμως με τον Αργεντίνο να είναι κοντά του το Σαταριάνο. Θα προσπαθεί να κάνει μια τρίμπλα. Σεμπά, όμορφα ο συνδυασμός. Μπουσάι, Μεντόζα, επιμένει Μαρκό. Μεντόζα. Σέντα του Μεντόζα είναι καλή, κεφαλιά από μακρύ τελευταία στιγμή ο Καφ. Ωραία, η Σύρο. Η μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Μια βαθιά παλιά από τον Μεντόζα. Θέλει να βρει τον Μίλλερ. Ζαφύρι. Τριπλή αλλαγή, μάλιστα. 4 αισίως οι αλλαγές της Σύρου με αυτήν την τριπλή διαφοροποίηση. Στην μία αλλαγή παραμένει